Αυτός είναι ο Σταυρός της Γεννήσεως, σύμβολο της ακλόνητης πίστης και της διαρκής αγάπης μας για τον Κύριο Ιησού Χριστό. Αλλά ποιος είναι ο λόγος που κάνει αυτό το Σταυρό τόσο ιδιαίτερο? Το μυστικό είναι η πέτρα στο κέντρο. Μια πέτρα που ήρθε από το σπήλαιο της γεννήσεως στη Βιθλεέμ, ο πραγματικός τόπος της γέννησης του Ιησού Χριστού. Καλέστε τώρα και παραγγείλτε αυτό το υπέροχο κομμάτι σε αυτή την καταπληκτική προσφορά. Ο Σταυρός της Γεννήσεως συνοδεύεται από πιστοποιητικό γνησιότητας με την υπογραφή του Αρχιερέα του Ναού της Γεννήσεως. Ο Σταυρός βρίσκεται σε αυτή την υπέροχη θήκη με ένα πανέμορφο δώρο από εμάς, την διπλή πλεκτή αλυσίδα για το Σταυρό της Γεννήσεως εντελώς δωρεάν. Τηλεφωνήστε τώρα, μη χάσετε αυτή την μοναδική προσφορά. Ο Σταυρός της Γεννήσεως σε περιορισμένο αριθμό τεμαχίων. Γνωρίζοντας πως ο Σταυρός αυτός έχει επάνω του την πέτρα από τον τόπο γέννησης του Χριστού, με κάνει να νιώθω ακόμη πιο κοντά σε Αυτόν. Και τώρα μπορείτε να αισθάνεστε ακόμη πιο κοντά στον Κύριό μας, με τον δικό σας ξεχωριστό Σταυρό της Γεννήσεως. Ο κάθε σταυρός είναι χειροποίητος και περίπου 5 εκατοστά σε ύψος και πλάτος και είναι διαθέσιμος σε ένα καταπληκτικό τόνο χρυσού. Αυτός είναι ο μόνος σταυρός που μας δίνει μια βιβλική αίσθηση της γέννησης του Χριστού μέσω της πέτρας της γεννήσεως στο κέντρο του. Το αστέρι στη μέση του σταυρού αντιπροσωπεύει ακριβώς το μέρος που γεννήθηκε ο Χριστός. Έδωσα τον σταυρό στην κόρη μου και μόλις της είπα ότι επάνω του έχει μια πέτρα από το μέρος που γεννήθηκε ο Ιησούς, τα μάτια της έλαμψαν από χαρά. Δεν υπάρχει καλύτερο δώρο να δώσετε από το σύμβολο της αγάπης σας για τον Ιησού Χριστό. Ο Σταυρός της Γεννήσεως είναι τόσο ξεχωριστός που του δόθηκε τιμητικός έπαινος. Ο αριθμός αυτών των πολύτιμων πετρών της Γεννήσεως είναι περιορισμένος. Καλέστε τώρα και παραγγείλτε αυτό το υπέροχο κομμάτι σε αυτή την καταπληκτική προσφορά. Ο Σταυρός της Γεννήσεως συνοδεύεται από πιστοποιητικό γνησιότητας με την υπογραφή του Αρχιερέα του Ναού της Γεννήσεως. Ο Σταυρός βρίσκεται σε αυτή την υπέροχη θήκη με ένα πανέμορφο δώρο από εμάς, την διπλή πλεκτή αλυσίδα για το Σταυρό της Γεννήσεως εντελώς δωρεάν. Τηλεφωνήστε τώρα, μη χάσετε αυτή την μοναδική προσφορά. Ο Σταυρός της Γεννήσεως σε περιορισμένο αριθμό τεμαχίων. Ο Σταυρός της Γεννήσεως, σύμβολο της ακλόνητης πίστης και της διαρκής αγάπης μας για τον Κύριο Ιησού Χριστό. Αλλά ποιος είναι ο λόγος που κάνει αυτό το Σταυρό τόσο ιδιαίτερο? Το μυστικό είναι η πέτρα στο κέντρο του. Μια πέτρα που ήρθε από το σπήλαιο της γεννήσεως στη Βιθλεέμ, ο πραγματικός τόπος της γέννησης του Ιησού Χριστού. Πάνω από το σπήλαιο που γεννήθηκε ο Χριστός βρίσκεται ο Ιερός Ναός της Γεννήσεως, ο παλαιότερος σε λειτουργία ναός. Χιλιάδες προσκυνητές ταξιδεύουν σε αυτό το ιερό μέρος κάθε μέρα. Για να προσκυνήσει κάποιος πρέπει να περάσει πρώτα από την πόρτα της ταπεινότητας. Ένα αστέρι με 14 ακτίνες υποδεικνύει το σημείο της γεννήσεως του Ιησού Χριστού. Τώρα μπορείτε και εσείς να αποκτήσετε μια πέτρα από τον ιερό αυτό τόπο και να αλλάξετε τη ζωή σας. Ο Σταυρός της Γεννήσεως είναι το σύμβολο όχι μόνο της σταύρωσης του Χριστού, αλλά και της γέννησης του, της ζωής του και του πλήρου. Είναι το σύμβολο της πίστης μας. Ο Σταυρός της Γεννήσεως θα σας υπενθυμίζει συνεχώς όλα αυτά που έχει κάνει ο Χριστός για εμάς και θα σας δίνει δύναμη. Δεν υπάρχει καλύτερο δώρο να δώσετε από το σύμβολο της αγάπης σας για τον Ιησού Χριστό. Ο Σταυρός της Γεννήσεως είναι τόσο ξεχωριστός που του δόθηκε τιμητικός έπαινος. Ο αριθμός αυτών των πολύτιμων πετρών της Γεννήσεως είναι περιορισμένος. Καλέστε τώρα και παραγγείλτε αυτό το υπέροχο κομμάτι σε αυτή την καταπληκτική προσφορά. Ο Σταυρός της Γεννήσεως συνοδεύεται από πιστοποιητικό γνησιότητας με την υπογραφή του Αρχιερέα του Ναού της Γεννήσεως. Ο Σταυρός βρίσκεται σε αυτή την υπέροχη θήκη με ένα πανέμορφο δώρο από εμάς, την διπλή πλεκτή αλυσίδα για το Σταυρό της Γεννήσεως εντελώς δωρεάν. Τηλεφωνήστε τώρα, μη χάσετε αυτή την μοναδική προσφορά. Ο Σταυρός της Γεννήσεως σε περιορισμένο αριθμό τεμαχίων. Γνωρίζοντας πως ο Σταυρός αυτός έχει επάνω του την πέτρα από τον τόπο γέννησης του Χριστού, με κάνει να νιώθω ακόμη πιο κοντά σε Αυτόν. Αυτός είναι ο μόνος σταυρός που μας δίνει μια βιβλική αίσθηση της γέννησης του Χριστού μέσω της πέτρας της γεννήσεως στο κέντρο του. Το αστέρι στη μέση του σταυρού αντιπροσωπεύει ακριβώς το μέρος που γεννήθηκε ο Χριστός. Έδωσα τον σταυρό
σταυρό στην κόρη μου και μόλις της είπα ότι επάνω του έχει μια πέτρα από το μέρος που γεννήθηκε ο Ιησούς, τα μάτια της έλαμψαν από χαρά. Καλέστε τώρα και παραγγείλτε αυτό το υπέροχο κομμάτι σε αυτή την καταπληκτική προσφορά. Ο Σταυρός της Γεννήσεως συνοδεύεται από πιστοποιητικό γνησιότητας με την υπογραφή του Αρχιερέα του Ναού της Γεννήσεως. Ο Σταυρός βρίσκεται σε αυτή την υπέροχη θήκη με ένα πανέμορφο δώρο από εμάς. Την διπλή πλεκτή αλυσίδα για το Σταυρό της Γεννήσεως εντελώς δωρεάν.